Ζητώ την απελευθέρωση του Σουηδού δημοσιογράφου Γιοακίμ Εντίν, ο οποίος αυτές τις μέρες δικάζεται στην Τουρκία διότι προσέβαλε δήθεν τον πρόεδρο Ερντογάν. Και ζητώ την καταδίκη της προκλητικής επίσκεψης του προέδρου Ερντογάν στο κατεχόμενο μέρος της Κύπρου, που εδώ και 50 χρόνια βρίσκεται υπό παράνομη τουρκική κατοχή. Η Τουρκία είναι μια αναθεωρητική δύναμη η οποία έχει εισβάλει στην Κύπρο, έχει εισβάλει στη Συρία, βαρύνεται με γενοκτονίες Αρμενίων και Ποντίων και αυτή τη στιγμή συζητά να αποτελέσει ακρογωνιαίο λίθο της ευρωπαϊκής μας αρχιτεκτονικής ασφάλειας και άμυνας. Είναι ποτέ δυνατόν, αγαπητοί συνάδελφοι? Ζητώ λοιπόν την καταδίκη και επίσης ζητώ εγρήγορση από τα ευρωπαϊκά όργανα και καμία ολιγορία.